Καλησπέρα μάγκες. Πάμε όλα Για ένα βάλε μου λίγο. sub και ένα Για like σηκώσω και σε χέρια. βίντεο. Πάμε εδώ λίγο admin. Να δούμε τι γίνεται. Δεν έχεις κάποιο όπλο. Ωραία, εγώ Θα με τρελάνετε, δεν έχω λέω τι 30 όπλα, έγινε, έφερε να μου πάνω. πες μου. Α, περίμενε. Και με συλλαμβάνετε και τρολάρετε και βγάζετε τα όπλα εδώ να πούμε. Δεν τρώω κανένα στο όπλο, το έβγαλα για να σε ψάξω. Και ο συνάδελφός σου έρχεται με συλλαμβάνει χωρίς λόγο και αιτία. Δικό του πρόβλημα. Εντάξει, οκ. Ωραία, λοιπόν, καταρχάς άμα το θέσουμε σωστά, κύριε Σταφ, ακούτε. Εδώ, πάντα. Το παιδί έρχεται μέσα στο τμήμα, λέει έχω όπλα. Πάνω του κουβαλάει αυτά τα painkiller της απόσιων και τον κοιτάω. Να μάθω κάτι. Ναι. Λοιπόν, το ότι κουβαλάει painkiller δεν σου δίνει το δικαίωμα εσύ να κάνεις τίποτα. Πρώτον. Δεύτερον. Κλάουντι, είπες ποτέ ότι κουβαλάς όπλα, γιατί εγώ από πάνω σου είμαι. Ναι, είπα πριν όταν ήταν ακόμα Όχι τότε ήταν άλλα παιδιά. Και τότε ήταν για συγκεκριμένο λόγο. Τώρα, με αυτό το κύριο. Ναι, είπα ότι ήρθα για να τους δώσω τα όπλα που δεν μου πήραν πριν λόγω φόρου. Και να πάρω πίσω το taser που με πήρε κατά λάθος πριν ο αρχιστράτηγος. Τέλεια. Σε ποιον το είπες αυτό και εγώ δεν το άκουσα. Σε σένα τι είπα τώρα, πριν. Ο Τώρα λόγος το που είπες, ήταν τώρα. ότι να μου δώσει το Τώρα. taser και να πάρεις το όπλο πίσω. Το είπες τώρα. Ναι, και πριν ο συνάδελφός σου με συνέλαβε ότι καν πρόλαβα να μιλήσω. Επειδή νόμιζε ότι ήμουν με έναν άλλον ή φορούσε ίδια ρούχα με μένα. Άρα δηλαδή έρχεσαι εδώ μες στο γραφείο με ίδια ρούχα με τον άλλον και δεν τον ξέρεις τον άλλον. Ναι, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να τον ξέρω ότι φοράμε τα ίδια ρούχα. Εσύ όταν βγαίνεις έξω με πολιτικά, άμα δεν τυχαίνει να φοράς όλο ίδια ρούχα με άλλον. Δεν μου Λοιπόν. έχει τύχει. Εντάξει, εσένα, εμένα μου έχει τύχει τώρα, πρώτη φορά, δεν ξέρω. Ωραία, Λοιπόν. κάνε bring τον συνάδελφο να του στήσει το λόγο. Δεν Ποιο είναι δικό bring μου συνάδελφο. Δεν ήταν καν συνάδελφός μου. Το δικό μου λέω. Ποιος είναι ο συνάδελφος σου τώρα. Εντάξει, τι να πω. Αμυντικός. Ναι. Αρνητικές. Απλά. Έλα, Έλα. τι σειριά, γιατί δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, Δώστε του λίγο. δώστε μου. Αρνητικές, Λοιπόν, τεϊζεριά, είμαστε εδώ πέρα. Πάρε τον λίγο με το taser. Ναι. Καλύτερα να ξαναβάλει τα ρούχα του. Άστον. Ωραία, είμαστε εδώ πέρα, ρε φίλε, κάτω. Πατάστε όλοι ένα sub και ένα Ωραία. like, μάγκες. Έρχεται αυτός εδώ πέρα με άλλο ένα παιδί. Με τα ίδια ακριβώς ρούχα. Και το παιδί το συλλαμβάνω το άλλο. Και ξαφνικά με το που το συλλαμβάνω εξαφανίζεται. Τέλεια. Πάω να βάλω και σε αυτόν χειροπέδες και αυτός εξαφανίζεται. Όχι, πας να Ξανάρχεται βάλεις, μετά έβαλες στο χειροπέδες τμήμα. χωρίς καν να μου πεις τίποτα. Δεν Ωραία. μπερδεύεσαι. Ξανάρχεται μετά στο τμήμα. Να προσθέσω σε αυτό εδώ ότι όσο ήταν τα παιδιά με το άσπρο, εγώ έκανα το λεγόμενο restart γιατί δεν έβλεπε Λοιπόν, ούτε χέρια οι ούτε πόδια. χειροπέδες μπήκανε διότι ήρθανε, λέγανε ότι είχαν ραντεβού με την κυρία από εδώ πέρα. Ο ένας έλεγε, δεν μπερδεύεσαι, Έλεγε αλλά ο δεν σε πιστεύω άλλος, τα πράγματα, τέλος μακά. πάντων, και έρχονται μέσα και βγάζει ο συνάδελφός μου κατά λάθος το όπλο. Και αρχίζουν και λένε τι βγάζει το όπλο ρε τραμπούκι και τέτοια. Τι του Εγώ δεν είπα είπανε. αυτό. Τι του είπανε. Γιατί βγάζει το όπλο ρε τραμπούκι και όχι, τέτοια. να τα λέμε Αυτά σε γράφει όλα. κάτω. Είσαι σίγουρος για τις λέξεις που χρησιμοποιείς. Έτσι μου λέει ο συνάδελφός μου. Θέλω να είσαι σίγουρος γιατί δεν Έτσι μου έχει θέλω. πει ο συνάδελφός μου. Ωραία, να μου πει εκείνος τι του είπαν. Γιατί άμα μάθω ότι λέτε πράγματα που δεν τα είπε ποτέ κανείς. Εγώ αυτό άκουσα, έβγαλα το όπλο έξω και μου λέει τι μου βγάζει το όπλο ρε τραμπού και κάτι τέτοιο είπε. Τι μου βγάζει το όπλο Μάλιστα. ρε τραμπού. Έτσι άκουσα εγώ, στα δικά μου τα αυτιά. Να. Εν πάση περιπτώσει από εκεί πέρα τον έλαβε ο συνάδελφος, του συνέλαβε για να το φέρει στο γραφείο, δεν κατάλαβα. Επίσης, έρχονται δύο πολίτες στο τμήμα. Τόσο καλόκαρδοι, τόσο ευπρόσδεκτοι είστε ρε μάγκες που με το που έρχονται τους παίρνετε με τη μία με το κακό και βγάζετε το όπλο. Με το που ήρθανε. Έρχονται, λένε έχουν ραντεβού με την κυρία από εδώ πέρα και κάτι είχαν μιλήσει στο τηλέφωνο. Μακά, θα λες τον ελληνικό, εγώ δεν είπα τίποτα για κανένα ραντεβού. Ναι, είχε πει το παιδί τέλος πάντων, το άλλο που εξαφανίστηκε και δεν ξέρω ακόμα που είναι, ότι είχε ραντεβού με την κυρία από εδώ. Ρωτάω την κυρία από εδώ, και εδώ πέρα κάπου ασύρματο, αν έχει ραντεβού με κάποιον κύριο επειδή μου πει το όνομά του. Και μου λέει όχι, δεν έχω κανένα τέτοιο ραντεβού και βγάλτε τους έξω, πείτε τους να περάσουν έξω.
δεν τους είπαμε να περάσουν έξω γιατί κάτι έγινε, δεν κατάλαβα. Και καθόμασταν συζητάγαμε, του λέω ευγενικά, η κυρία από εδώ δεν έχει κανένα ραντεβού μαζί σας, μου το επιβεβαίωσε και η ίδια και μου λέει, τι λες ρε φίλε αφού τώρα μίλαγα. Και έρχεται εδώ πάνω και όπως είπε και ο συνάδελφος μου, από ό,τι άκουσε, του είπανε, τι βγάζεις όπλο ρε τραμπούκια. Έτσι είπε Εγώ τουλάχιστον. έκανα αυτό, Εγώ κοίτα. δεν ξέρω. Εγώ έκανα αυτό ακριβώς. Αυτό. Κατά λάθος πάτησα το ένα. Ο λόγος, Κατά λάθος. ωραία, Σε μένα που το βγάζει. θα το Έχω- προσέχεις. Έχω Επίσης. 60, άκουσα με λίγο, Σταύρο, συγγνώμη, έχω 60 πληκτρολόγιο που το ένα είναι ούτε μισό κουμπάκι. Ναι ρε, το ξέρω. Μπες από τώρα στο δίκτυο, Ωραία. μου πιστεύω. Άκου λίγο. Ατυχήματα γίνονται. Βαριόπλο από τη στιγμή που δεν έχεις καμιά τσάντα, τίποτα δεν θα βγάζεις, δεν θα έχεις καν πάνω σου. Εντάξει. Άρα δεν επιτρέπει το αστυνομικό να κουβαλάει βαρέοπλο. Όχι, επιτρέπεται, απλά έτσι όπως είσαι τώρα με αυτά τα ρούχα που είσαι, είναι λίγο κάπως. Δεν έχουμε τσάντα πάνω μας για να κουβαλάμε βαρύ. Αυτό είναι Μάγκες, αυτό. εγώ ξέρω ότι στην αστυνομία υπάρχουν ρούχα με... Δεν θυμάμαι πια τον ΕΚΑΜ, τον Δίας, δεν θυμάμαι ποια ρούχα. Δεν που βάζουν έχουν σε κανένα τσάντα, να ξέρεις τα. Εγώ Κακώς, στην προηγούμενη όμως, διοίκηση αλλά- το έκανα. Τέλος πάντων. Ναι, αλλά δεν βάζουν σε κανένα τσάντα τώρα πλέον. Ωραία. Να φοράτε βαρύ ρουχισμό για να φαίνεται λίγο ρεαλιστικό. Γιατί έτσι όπως είστε ντυμένος, το βαρύ που θα το κάνεις. Περίμενε, δηλαδή, κάτσε να αλλάξω εδώ ή να επαναλλάξω μέσα. Όχι ρε αγορίνα μου, Για του αυτό. λέω. Τώρα δεν χρειάζεται καν να βγάλεις το βαρύ. Ναι, ναι. Σε περιπτώσεις που χρειαστεί. Σου λέω για να ναι, παίξεις ένα κατάλαβα. ωραίο RP. Πιστεύω. Που στέλνετε κι εσείς, αυτό ζητάτε, ένα ωραίο RP. Ναι, κατάλαβα. Επομένως, όταν χρειαστεί να βγάλετε βαρύ, να έχετε τον ανάλογο ρουχισμό και όχι τσαντάκι, να έχετε τουλάχιστον βαρύ ρουχισμό. Καταλάβατε. Ναι. Επίσης, αυτό που μου λέτε τώρα εσείς, Δεν εγώ κατάλαβα ακόμα τι μπορώ έχει να γίνει. το πάρω σε ένα ωραίο RP. Οκ, έρχονται δύο ξένοι, κουλουπού, κανονισμένο. Λένε ότι είχαν ραντεβού με κάποιον από εδώ ενώ δεν είχανε. Παίξτε ένα ωραίο RP ρε μάγκες, όχι με τη μία χειροπέδες, το γαμάτε. Όχι με τη μία, καθίσαμε, παίξαμε τεράστια κοντά 3 με 5 λεπτά. Πόσο? 3 λεπτά σίγουρα ήτανε. Πόσο σίγουρος Από είσαι για αυτό κάτω. που λες? Από κάτω που ξεκινήσαμε. Να. Μέχρι να ανέβουμε πάνω να συζητήσουμε όλα αυτά το ένα το άλλο. Μέχρι να μπουν οι χειροπέδες ήταν σίγουρα ένα τρίλεπτο. Ωραία. Με το παιδί Εγώ- με μένα. Ήμουν από πάνω και το έβλεπα. 3 Οκ. λεπτά δεν ήταν για κανένα λόγο, αυτό ήταν με το ζόρι 1 λεπτό και Τώρα αν. δεν έχω τη χρονομέτρηση, αλλά... Ωραία, Δεν έχω Σταύ. χρονομέτρηση, ρε μπρο, με το μάτι. Τι. Στάφ, ενώ εσύ πώς είναι από πάνω. Όταν κατά λάθος έβγαλα το βαρύ, τι άκουσες να λέει? Το θυμάσαι μήπως? Υπάρχει λόγος που σε ρώτησα αν είσαι σίγουρος για αυτό το τραμπούκι, γιατί εγώ άκουσα να λέει το παιδί τι βγάζεις όπλο εσύ τώρα. Εγώ Και δεν μετά άκουσα, σου είπε- λέω έτσι μου είπε μετά τι είπε- έγινε. Μετά είπε τι είσαι μήπως ο σύντροφος της κυρίας Νάσιας. Δεν το άκουσα ποτέ αυτό στα αυτιά μου. Δεν έχω λόγο να σου πω ψέματα. Ναι, ναι, απλά εγώ ήμουν μέσα στο γραφείο όταν είπα αυτό ότι βγάζει το Το πλέον. έβλεπα, το έβλεπα. Ωραία, εμένα γιατί με έβαλες χειροπέδες I'm βασικά moving να to μιλήσουμε για να Safaris. παίξουμε τεράκι. Επίσης, δεν μπορείτε να κατηγορείτε ένα άτομο το οποίο είχε ίδιο όχι ούτε καν criminal ρουχισμό. Αυτά τα ρούχα ήταν, ναι, αυτά τα ρούχα ήταν. δεν ήταν. Φορούσαν τα ίδια ρούχα και εσείς τους πήρατε ότι είναι μαζί. Και να είναι μαζί, δεν υπήρχε κάποιος λόγος να περάσει χειροπέδες. Μάγκες, δηλαδή, τι έκαναν, ήρθαν μέσα Ωραία. στο τμήμα. Στεφάνο, συγγνώμη που σε διακόπτω. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Το έπιασα με το νόημα. Μπορούμε να συνεχίσουμε το αρχείο μας από εκεί που ήτανε. Φυσικά και μπορείτε. Ναι, ευχαριστούμε Εγώ αυτό πολύ. θέλω. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, Ναι. καλή συνέχεια, ευχαριστώ πολύ. Πάρτε τα όπλα. Απλά να σου πω κάτι ρε εσύ, Σαφ. Από εδώ, έλα. Έρχεται το παιδί τώρα αυτό και μου ενημερώνει ο συνάδελφος μου από το ανασύρμα ότι έχει έρθει ένας δικός τους, έτσι όπως του είπε ο δικός συγκεκριμένος μου ότι είναι δικός τους, είναι μαζί με τα παιδιά. Ναι, με μένα είναι. Μου είπε ο δικός τους. Μου μίλησε στον πληθυντικό, όπως ακριβώς το λέω. Το παραδέχτηκε και το παιδί, δεν μίλησε σε κάποιον ειδικό, είπε είναι δικός τους. Του λέω είσαι δικός του, ναι μου λέει. Και τον φέρνω τώρα, του λέω για λόγους ασφαλείας, θα σε μεταφέρω με χειροπέδες, θα στις βγάλω όμως
δέχτηκε το παιδί πολύ ευγενικά, καταλαβαίνω μου λέει, και ερχόμαστε εδώ πέρα, βασικά με τράβηξες μετά από λίγο. Τέλος πάντων, ναι, δικό Και μου αυτό είναι. irrelevant μέγκες, εντάξει είπαμε, όχι να τους τραβάτε με Παρακαλώ. Παρακαλώ. Έλα, staff. Πες μου. Έλα, έκανα report comeback, δεν υπάρχει αυτό πλέον. Δεν νομίζω. Όχι, μαλακία, μαλακία. Λοιπόν, μαγκές, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να έρθουν και άλλα βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, μαγκές.